Γεια σου παιδιά, με λένε Ψαρός44 και σήμερα θα παίξουμε στα αγγλικά με έναν subscriber, τον Δεκαάνης κάτω παύλα 2012. Γεια σου παιδιά. Γεια σου. Όπως είπαμε θα παίξουμε στα αγγλικά, το κανάλι του θα είναι στην περιγραφή αν θέλετε να το κάνετε subscribe και πάμε. Επίσης παιδιά στο κανάλι του Ψαρόσπα θα ανεβαίνουν και άλλα τέτοια βιντεάκια. Οπότε μπορεί αν... μάλλον. Μπορεί. Αν έχω χρόνο. Αν έχει χρόνο, γιατί όπως βλέπετε τόσο καιρό δεν ανέβαζε, γιατί δεν είχε χρόνο. Θα χάσω. Ψαρόσπα, Ναι. τερμάτισα πρώτα. Όχι. Κάτσε ωραία αυτό. Κάτσε περιμένω. Όχι ρε φίλε. Εσύ που είσαι, έχεις κερδίσει. Ψαρόσπα. Τώρα κερδίζω. Φου ρε φίλε. Κέρδισες. Όχι. Έχασα. Δεν πειράζει, θα παίξουμε κι άλλους γύρους. Ψαρόσπα, οκ. Κάνω leave. Όχι, μην κάνεις. Θα παίξουμε κι άλλους γύρους, οκ παιδιά. Ναι. Βλέποντας. Και θα κάνω spectate τον Ιωάννη. Δεκαάνη μάλλον. Ωραία, νικήσαμε, κάναμε πάλι. Και τώρα πάμε τελικό, για να δούμε ποια θα είναι η πίστα. Oh, Abduction Avenue. Avenue, συγγνώμη. Να ξέρεις, θα κάνω spectate. Οκ. Έλα. Πήρα κορώνα. Χουρέι. Κοιτάξτε και κοιτάξτε. Όλοι οι άλλοι είναι bots ή είναι μποτάκια ή είναι πραγματικοί. Όχι, πραγματική είναι. Α, Τους πήρα κορώνα. Ωραία. Και πάμε. Μισό. Πάμε κι άλλο. Κάτσε, φτιάχνω έφτιαξες. play. Ωραία, πάμε. Επίσης μη ρωτήσετε το όνομά μου.
Ice Skates. Πάμε. Αφού είναι τόσο δύσκολο να παίξεις υπολογιστή, φαντάζομαι ότι είναι στο κινητό. Από τάμπλετ εγώ παίζω. Να φανταστείς. Συγγνώμη, έγινα... Okay. Συγγνώμη, ξέφυγα πριν και έκανα... Βγήκα πρώτος. Πρώτος, ωραίος. Εγώ βγήκα τέταρτος. Κάποιος λέγεται καλά. Μερικοί είναι... Έλα πάρ' την νίκη μου ρε Άλμα. Μπρο. Μπουμ. Πάμε. Δεύτερη πίστα super slide να ρετουλήθρε. Και πάμε. Για να δω. Για να δούμε ποιος θα νικήσει. Εγώ έπεσα στις μπουρμπουλήθρες. Νεράκι. Μπράβο σου. Περνάμε. Και όχι. Έπεσα πάλι μπουρμπουλήθρες. Όχι, θα βγω πάλι πρώτος. Από ό,τι φαίνεται. Όντως. Ναι. Θα μπήκα στην νερατσουλήθρα. Μπουμ. Τσακίστηκα. Επήρε. Τσακίζομαι. Πρώτος. Πρώτος. Ωραίος. Εγώ μάλλον θα βγω τρίτος. Ναι, όχι τέταρτος. Βρουμ. Ωραία, και πάμε τελικό. Για να δούμε. Ψερόσπα, να σου κάνω μια ερώτηση. Ναι. Για πες εδώ και στο κοινό μας. Πόσους subscriber έχεις στόχο να φτάσεις μέχρι το τέλος του 2023? 100 θα ήταν ωραία. Μέχρι το τέλος του 2023. 150, 190. Γι' αυτό παιδιά, όπως ακούσατε 100 με 150, βοηθήστε τον παιδιά. Thank you. Για να σας ανεβάζει καλύτερο περιεχόμενο. Χρειάζομαι τα λεφτάκια. Ευχαριστώ. Χρειάζομαι λεφτάκια. Έχασες. Με ρουσούνευσαν τα λεφτάκια. Δεν πειράζει μωρέ. Εγώ δεν μπορώ να πάρω κορώνα, δεν ξέρω. Είμαστε 3. Έλα. Θα 6. νικήσεις. 6 άλλος ένας. Έκανες leave. Δεν έκανα live, σε κάνω spectate. Ωραία, δες. Λες και μπου. Ωχ, φίλε, θα χάσει, πιστεύω θα χάσει αυτό, δεν ξέρω. Τώρα μόνο ο Ιωάννης θα το καταλάβει αυτό, αλλά σήμερα ήταν η μέρα που έπεσαν όλοι κάτω. Ναι, όντως. Είναι πολύ δύσκολο τώρα αυτό, παιδιά. Εδώ που είμαι. Έχασα, πήρα κορώνα. Δες. Χουρέι. 2 στις 2, παιδιά, κορώνες. 2 στις 2.
Οκ, κάνω leave. Ναι. Και claim. Τέλειωσε το βίντεο. Κλείστε. Οκ. Αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε αφήστε ένα like και γεια σας.